brown on the first day. And crunchy, too. Ε, τι έγινε, εσύ την έκλεισες? Εγώ, εσύ το έκλεισες τηλεκοντρόλ. Εγώ το που τα έδειξα. Must have been a worser. Αμάρτια με αυτή τη τηλεόραση, με ζαλίσατε. Εσύ έκλεισες τη τηλεόραση. Ναι, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Πού το βρήκες το τηλεκοντρόλ? Το φτιάξα μόνος μου. Αυτό άμυνα. Γι' αυτό παθαίνει τώρα τελευταία βλάβη στη τηλεόραση. Και θα πάθει και χειρότερα. Ανοίξτε κανένα βιβλίο να ξεστραβωθείτε. Θα χαζέψετε με αυτό το κουτί. Χάρη, πώς μιλάς έτσι στους γονείς σου? Εσύ θα χαζέψετε, εσύ που είσαι κολλημένος όλη μέρα στο κομπιούτερα. Εγώ δουλεύω, δεν χαζολογάω. Γι' αυτό παίρνω ολοάριστα στο σχολείο. Άσε μας, παιδάκι μου, να δούμε λίγο τηλεόραση. Έλα και εσύ λιγάκι να ξεκουραστείς. Καλά σου λέει η μάνα σου, εσύ. Όλο διάβασμα, διάβασμα. Θα κουρκουτιά στο μυαλό στο τέλος. Να μ' αφήσετε ήσυχο. Δεν μου λες, τι τον είπες αυτόν? Πολλά νεύρα βλέπω τελευταία. Εσύ λείπεις όλη μέρα, εγώ να δεις τι τραβάω. Είναι ηλικία φαίνεται. Καλά δεν κάνει άλλη δουλειά αυτός. Όλο σχολείο και διάβασμα. Αρχίζω να ανησυχώ. Γι' αυτό έχει νεύρα το παιδί, κουράζεται. Κουράζεται, μα εγώ ξέρω γιατί έχει νεύρα. Τι εννοεί? Κουτσάμα τράγαλος και κάνα κορίτσι δεν βλέπω στα Πέριξ. Τι θα γίνει? Έλα μωρέ Φόντα, μικρός είναι ακόμα. Μικρός. Εγώ στην ηλικία του. Εσύ στην ηλικία του δεν διάβαζες, αλήτευες. Από την αγαμία είναι, είμαι σίγουρος. Απλούστατα χρειάζεται γυναίκα. Επειδή και εσύ έχεις το ίδιο πρόβλημα τελευταία, τι λες να κάνω? Καταρχήν ποιος σου είπε ότι εγώ έχω το ίδιο πρόβλημα? Ξέρεις πως κάνουν για μένα οι γυναίκες, ρε. Εγώ ξέρω πως κάνεις εσύ για τις γυναίκες. Με το γιο μου τι θα γίνει τώρα, μου λες? Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Ρώμη. Σερσέ λα φάμ. Άλλος να φάμ, πρώτου μας φάν. Παρντών. Ε, τι να κάνω, να τον πάμπουν βελότσαρκα? Δεν γίνονται αυτά σήμερα. Κυκλοφορούν για αρρώστιες. Τι να σας πω, κύριε Φόντα, εμένα οι φίλες μου είναι όλες στην ηλικία μου. Και άλλωστε δεν είναι και σωστό. Μα δεν είπαμε να τον αποπλανήσουν, ρε Ελένη. Απλώς να τον κυκλοφορήσουν λιγάκι, μπας και ξυπνήσεις, κατάλαβες. Μα είναι πολύ μικρός. Άσε που όλες είναι δεσμευμένες, τι θα πούς στους φίλους τους? Εσύ, ρε Ελενάκη, δεν μπορείς να του πεις τις δύο-τρεις κουβέντες για να δεις τις διαθέσεις του, ανησυχώ. Α, ούτε που να το συζητάτε, εγώ ντρέπομαι. Κύριο Φόντα. Τι είναι, ρε? Τηλικιωγού γυναίκα. Τι να την κάνεις? Μπαλαμπάλα. Καλησπέρα. Στα σαβάλ να φάμε, πεινάω. Τι μου ήταν αυτά, σημαίνει τίποτα? Ο Χάρης μας είναι στενοχωρημένος. Τι ήταν αυτό, Θα το πεις εσύ εγώ. Έφερε τον έλεγχο. Για να δω. Έχει πάρει όλα 20 εκτός από την έκθεση. 9! Α, έτσι, ε! Δεν με χωνεύει ο φιλόλογος, γι' αυτό. Μόνο κοροϊδεύεις, ξέρεις. Ανοίξτε κανένα βιβλίο να ξεστραβωθείτε. Ήταν εκτός θέματος, λέει. Εκτός θέματος, εκτός πραγματικότητος είναι. Όλη μέρα κολλημένο στο κομπιούτερα, τι έκθεση να γράψεις? Δεν φταίει αυτό. Σου είπα, δεν με χωνεύει ο φιλόλογος. Δεν σε χωνεύει. Και γιατί δεν σε χωνεύει, του φάγες καμιά γκόμενα? Φόντα, πώς μιλάς έτσι στο παιδί? Άνοιξε καμιά τηλεόραση με αυτά που δείχνει, ξέρεις τι έκθεση θα γράψεις. Να σου σηκώνει τρίχα. Τώρα τι θα κάνουμε? Αν δεν πάει καλά και στις εξετάσεις, θα μείνει για το Σεπτέμβριο. Θα πάει φροντιστήριο. Αυτό αποκλείεται. Δεν πάω φροντιστήριο, δεν θα ξεφτυλιστώ εγώ, εντάξει? Αυτό που σου λέω! Φόντα, δεν έπρεπε να τον αποπάρεις έτσι. Του έχει στοιχήσει του παιδιού, το ξέρεις. Άστονε, μωρέ. Καλύτερα να πάει σε φροντιστήριο. Να κυκλοφορήσει λιγάκι έξω, να γνωρίσει κόσμο. Ο γιος σου έμεινε στην έκθεση. Καλά, πώς είναι δυνατόν? Αυτός είναι διάνοια. Διάνοια στα μαθηματικά και στους κομπιούτερες. Απ' τα άλλα δεν παίρνει χαμπάρι. Δεν έχει και εμπειρία στο μαμόθρευτο. Πώς να γράψει έκθεση? Στείλτο σε κανένα φροντιστήριο. Μα δεν θέλει να πάει. Είναι και εγωιστής, βλέπεις. Κάντου ιδιαίτερα μαθήματα. Δεν είναι κακή ιδέα. Να του πάρω ένα δάσκαλο. Δασκάλα να του πάρεις. Λες. Και μάλιστα νόστιμη. Αχα. Για να του ξυπνήσει το ενδιαφέρον για την έκθεση. Μάλιστα. Και γιατί να πάρουμε δασκάλα? Και τι να πάρουμε? Να πάρουμε δάσκαλο. Την κολοκυθιά θα παίξουμε, ρε Στάσα. Αφού δεν τα πάει καλά με τους φιλόλογους, δεν τον άκουσες? Θέλεις να μείνει και να έχουμε δράματα το Σεπτέμβριο? Καλά, κάνε ό,τι θέλεις. Κοίταξε μόνο να είναι καλή. Αυτό σίγουρα. Μάλιστα. Βλέπω, κυρία μου, έχετε σπουδάσει και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Φυσικά. Είμαι φοιτήτρια και του κυρίου Μπαμπινιώτη και του κυρίου Μαρονίτη. Απευθύτησα με άριστα. Κυρία μου, επειδή ο γιος του κυρίου Νικολάου είναι λίγο ιδιάζουσα περίπτωση, θα σας παρακαλέσω να μας συγχωρήσετε την κάπως αυστηρή επιλογή των ερωτήσεων. Ψάχνουμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο, καταλαβαίνετε. Παρακαλώ, είμαι στη διάθεσή σας. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Ποιος έγραψε τον εθνικό ύμνο? Θραστιεύεστε, φαντάζομαι, κύριε. Αυτή την ερώτηση την ξέρουν ακόμα και οι ανίδεοι των μαθητών μου. Με προσβάλλετε! Άσε, Ξενοφόν, θα ρωτήσω εγώ την κυρία. Μπορείτε να μας απαγγείλετε την 150η στροφή
από τον ύμνο στην ελευθερία του Διονυσίου Σολομού. Μπορώ να σας απαγγείλω και τις 158 στροφές, κύριοι. Όχι, όχι, εμείς θέλουμε μόνο τη μία. Πόσον λείπει το χαστείτε, πόσο ακόμη να παρθεί. Πάντα η νίκη αν ενωθείτε, πάντα εσάς θα ακολουθεί. Ποιο ήταν το αληθινό όνομα του συγγραφέα Καραγάτση? Ροδόπουλος. Σε ποιον ποιητή ανήκουν οι στίχοι? Ο Ινδός Αρσούνας, βασιλεύς φιλάνθρωπος και πράος, μισούσε τις σφαγές. Ποτέ δεν έκαμνε πολέμους. Στον Κωνσταντίνο Καβάφη. Λέγεται Αιωνιώτης. Γράφτηκε τον Νοέμβριο του 1895 και ανήκει στη συλλογή Ανέκδοτα Ποίηματα. Πολύ καλά, κυρία μου, σας ευχαριστούμε. Θα σας ειδοποιήσουμε. Εν γέρος όμως, γιατί έχω κι άλλες υποχρεώσεις. Χαίρετε, κύριοι. Χαίρετε, μαντά. Την αυτήρηση, σκέτηκε η βιβλιοθήκη. Καλή φιλόλογος, δεν λέω, αλλά δεν πληρεί τις προδιαγραφές. Παρακαλώ. Λίλα, λίλα, λίλα. Μπέλα, μπέλα, λίλα, μπέλα. Ρεούστ. Παρακαλώ, κυρία μου, περάστε. Είστε οι Δεσποινείς? Μαχαίρα Μαριάνθη. Ναι. Πολλά πτυχία έχετε, βλέπω, Δεσποινείς Μαχαίρα. Τα αγαθά κόπης κτώνται. Τι είναι αυτό? Χάρακας. Με συνοδεύει σε όλα μου τα μαθήματα. Και γιατί τον βγάλετε τώρα? Θα χρειαστεί. Δεν δικαιολογείτε στην ηλικία σας και να μην έχετε πάρει ακόμα το πτυχίο. Και όπου δεν πιπτει λόγος, πιπτει ράβδος. Μα εμείς δεν... Δεν. Τι δεν? Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Είδε υπάκουοι και εργατικοί, είδε σας αναλαμβάνω. Μα δεν πρόκειται για μας, άμα την τρέλαμε επιτέλους. Αλλά για ποιον? Για το γιο μου. Ετών? 16.5. Λυπάμαι. Δεν αναλαμβάνω μικρά παιδιά. Μου σπάνε τα νεύρα. Τι είναι αυτή, ρε? Θα ρίξει το μέλαθρο. Μπέλα, μπέλα. Άνοιξε το χέρι σου, παιδί μου. Να σου πω εγώ, μπαλαμπάλα. Αχαήρευτε. Μπέλα, μπέλα. Μπέλα. Τι θα γίνει, ρε παιδάκι μου? 10 καθηγήτρες εξετάσαμε, ούτε μια της προκοπής. Εγώ κουράστηκα. Πάω να φύγω. Μπρίς. Χαίρετε. Ήρθα για την αγγελία. Βεβαίως, Δεσποινείς μου, καθίστε. Μπορούμε να σας προσφέρουμε κάτι, Δεσποινείς? Α, όχι, ευχαριστώ. Μα δεν είναι δυνατόν, ένα αναψυκτικό θα το πάρετε. Ω, δεν πειράζει, αργότερα. Το ονοματάκι σας? Σοφία Παπά. Φιλόλογος κι εσείς? Δεν έχω πάρει ακόμα το πτυχίο μου. Χρωστάω 22 μαθήματα. Δεν πειράζει. Αργά ή γρήγορα θα το πάρετε. Άρη. Βεβαίως, βεβαίως. Εσύ δεν θα φεύγεις? Να διεκπαιρεώσουμε πρώτα την εξέταση της Δεσποινίδος. Θα με εξετάσετε? Μην ανησυχείτε, μερικές τυπικές ερωτήσεις. Ήδη έχετε πολλές πιθανότητες να πάρετε τη θέση. Άρη. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση. Τι ήταν ο Καζαντζάκης? Ελάτε. Ναι. Εδώ το έχετε, βέβαια. Ο πλαρχηγός του 21. Κοντά πέσατε. Να σας κάνω εγώ τώρα μια ερώτηση. Ποιος έγραψε τον εθνικό ύμνο? Ο κύριος Βέλτσος. Προσλαμβάνεστε. Τελικά τι έγινε με τη δασκάλα, δεν μου είπες? Καταπληκτική. Η καλύτερη από όσες περάσανε. Την ξετινάξαμε στις ερωτήσεις και μας κόλλησε στον τοίχο. Έγραψα και το μικρό στο φροντιστήριο. Τότε τι τα θέλουμε τα ιδιαίτερα? Για σιγουριά, ρε παιδί μου. Ό,τι δεν μαθαίνει στο φροντιστήριο, θα το μαθαίνει η δασκάλα. Είναι όμορφη. Όμορφη. Κοίταξε, αυτό όπως το πάρεις. Είναι υποκειμενικό. Εμένα να πούμε δεν μ' αρέσει. Ο επίτροπος όμως ξετρελάθηκε. Ο επίτροπος τώρα, ο επίτροπος και θηλυκιά γάτα να δει. Γιατί γαλλικό κρασί? Μόνο τέτοιο πίνει ο Ζακ. Ποιος είναι αυτός? Ο ζωγράφος δε, το νέο μωρό της Νανάς. Και γιατί Ζακ? Ιάκωβο τον λένε. Έλληνας είναι. Αλλά έχει σπουδάσει στο Παρίσι της Μποζάρ. Ένας κούκλος. Και τι θέλει με την Ανά? Παιδί μου είναι τρελά ερωτευμένος μαζί της. Και είναι και 10 χρόνια νεότερός της. Κατάλαβα.
Τι κατάλαβες? Κανένα λιγούρι θα είναι και μυρίστηκε ψητό. Έλα μωρέ Φόντα, εσένα όλα στα λεφτά είναι ο νου σου. Αφού σου λέω τι λατρεύει, τι λατρεύει. Μόνα μου, τι έχεις? Αφού το ξέρεις παλιόπαιδο. Κρύωσες να νάμε. Εγώ φταίω. Δεν φταίς καθόλου, Ζηλίκα μου. Εγώ φταίω που στεκόμουν στο ρεύμα. Και εσύ πάλι γιατί στεκόσουν στο ρεύμα? Αχ, μου έκανε το πορτρέτο μου ο Ζακ μπροστά σε ανοιχτό παράθυρο. Γεμνήσουν, Ανανά. Μη φυσικά. Ο Ζακ το πεχθάνονται τα ρούχα. Το γυναικείο κορμί είναι από μόνο του ένα έργο τέχνης. Τα ρούχα το καταστρέφουν. Έτσι, ε. Έλα μου, Μπτυσού. Η έκθεση που ετοιμάζω τώρα θα έχει αποκλειστικά και μόνο γυναικεία γυμνά. Ενδιαφέρον. Ναι, Φόντα μου, γι' αυτό λέγαμε με την Ανάν γινότανε να του διοργανώσετε στο Πλάκας Μέλαθρον την έκθεση. Γιατί όχι, θα συνονιθώ και με το συνεταίρο. Αφού πρόκειται για γυμνά, δεν θα έχει αντίρρηση ούτε ο επίτροπας. Συγγνώμη. Α, ήρθατε, Δεσποινής, πέραστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι η καθηγήτρια του γιού μας, η Δεσποινή Σοφία Παπά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ελάτε, Δεσποινή, από εδώ είναι το δωμάτιο του γιού μας. Ελάτε. Μα τι κάνουν εκεί μέσα τόσες ώρες? Ιδιαίτερα, τι κάνουν? Και ακόμα να τελειώσουν. Πάει τόση ώρα που έφυγε να με τον Ζακ. Άσε ρε Στάσα να μάθει το παιδί να γράφει καμιά έκθεση. Ξέρεις τι δύσκολο είναι, μέχρι να σκεφτεί το θέμα. Εσύ τη διάλεξες? Ο επίτροπας. Αυτός την εξέτασε και τη βρήκε άψογη. Άντως δεν είναι και τόσο όμορφη όσο νομίζει. Αυτό δεν σου είπα κι εγώ. Τελειώσαμε. Ωραία. Πώς πήγε? Α, πολύ καλά. Λοιπόν, καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Σε ευχαριστώ πολύ, ε. Παρακαλώ. Τι έγινε, καλή? Άσχετη. Παιδί μου, εννοώ, ας αρέσει. Τι να μ' αρέσει, καλέ μπαμπά, η κοπέλα δεν ξέρει που πάνε τα τέσσερα. Ωραία δασκάλα του διάλεξες του παιδιού. Να μου κάνετε τη χάρη. Μια χαρά είναι η κοπέλα. Πρώτο μάθημα είναι, μπορεί να είχε τρακ. Δεν είχε τρακ, μαύρα μεσάνυχτα είχε. Όλη αυτή την ώρα εγώ της έκανα μάθημα. Τα βλέπεις? Η κοπέλα ακολουθεί μοντέρνο τρόπο διδασκαλίας. Να συμμετέχει και ο μαθητής. Παρακαλώ. Καλημέρα. Καλώς τη δασκαλίτσα μας. Έλα σοφάκι μου, κάτσε. Λοιπόν, εδώ σου έχω την πληρωμή μιας εβδομάδας. Ευχαριστώ. Αν και πρέπει να ομολογήσω ότι δεν δουλεύω για τα λεφτά. Δόξα τω Θεώ, η οικογένειά μου έχει αρκετά. Τότε γιατί κάνεις ιδιαίτερα? Για την εμπειρία της διδασκαλίας. Αυτό με ενδιαφέρει, η εμπειρία. Τότε μια και σε ενδιαφέρει η εμπειρία, να σε ρωτήσω κάτι, Σοφία μου. Το γιο μου πώς τον βρίσκεις? Πολύ καλό παιδί. Έχει και πολλές γνώσεις. Να σκεφτείτε ότι αυτός μου έκανε μάθημα. Να σε ρωτήσω και κάτι άλλο, Σοφία μου. Επειδή τώρα βρίσκεται σε αυτήν την ηλικία, ξέρεις, που αρχίζει και οριμάζει. Όταν σε βλέπει, παίζει καθόλου το μάτι του? Τι εννοείται? Με παιδί μου, θέλω να πω, σε βλέπει να πω μέσα γυναίκα, όπως σε βλέπω εγώ τώρα. Αμπα, είναι μικρός ακόμα. Δεν νομίζω ότι τον απασχολούν αυτά. Έχει αλλού το νου του. Μάλλον στα μαθήματά του. Θα κάνω με αυτό το παιδί όλο διάβασμα και κομπιούτερ. Δεν μου μοιάζει καθόλου, Σοφία μου. Αυτό το πρόσεξα. Φεύγετε, Δεσποινή? Μάλιστα. Πώς πάνε τα μαθήματα με τον Νικολάου Τζούνιορ? Α, πολύ καλά. Αν και δεν νομίζω ότι θα συνεχίσουμε, δεν με έχει ανάγκη. Σας έχω όμως εγώ. Εσείς γιατί? Θα ήθελα να μου κάνετε ένα μικρό χτενισματάκι στο σύγγραμμα που γράφω περί εκτροπής του Αλιάκμονος. Α, πολύ ευχαρίστως, αλλά... Αχα. Η Δεσποινής με το υπέροχο πρόσωπο. Ο κύριος? Ζακ Μιχαλέας. Είμαι ο ζωγράφος που θα εκθέσει τα έργα του εδώ. Α, δεν έχω ενημερωθεί. Είσαστε ζωγράφος? Τρελαίνομαι για τη ζωγραφική. Τη σύμπτωση. Κι εγώ το ίδιο. Τι έγινε αυτή η μάνα σου? Ξέρω εγώ, μου που θα πάει στην Ανά. Στην Ανά, από το πρωί λείπει. Δεν τις ξέρεις τώρα, γυναίκες είναι. Α, μια και το έφερε κουβέντα. Για κάτσε να σου πω κάτι.
Λέγε, αλλά γρήγορα, μόνο γιατί έχω διάβασμα. Βρε το διάβασμα τώρα. Δεν μου λες. Η Σοφία πώς σου φαίνεται? Δεν σου είπα άσχετη είναι. Δεν εννοώ σαν καθηγήτρια. Σαν γυναίκα πώς σου φαίνεται. Δεν είναι ο τύπος μου. Αμπά, και ποιος είναι ο τύπος σου? Το ακριβώς αντίθετο από τη Σοφία. Βρε σε ποιο τα πουλάς αυτά. Ατσιου! Με τις υγείες σου. Πού ήσουνε? Στις Ραράς. Και σε κόλλησε Συνάκη? Το όχι μωρέ, φάνω το όρεξη που την έχεις. Αχ, ατσιου. Τι πίνακας είναι αυτός? Τίποτα, το πορτρέτο μου είπε. Σε ζωγράφισε αυτός ο γελίος ζητανάς? Α, ο Ζάκρη μεγάλο ταλέντο, έτσι, ατσιου! Σε ζωγράφισε γυμνή στο παράθυρο? Όχι, δεν ήμουν γυμνή, φορούσα το κομπινεζόν. Η Λανά ζήλευε και δεν μ' άφησε να κρυθώ. Το κερατό μου, δείξε μου το πίνακα να δω. Όχι, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Θα το δεις στην έκθεση, θα το δεις στην έκθεση. Στην έκθεση? Η γυναίκα μου γυμνή στην έκθεση? Αυτό δεν το επιτρέπω, τα ακούς? Καλά, μωρέ, δες τον. Ορίστε. Καταπληκτικός. Καλά. Φτιστή είσαι, θα το βάλουμε και αυτό στην έκθεση. Και αν θες τη γνώμη μου, δεν τη βρίσκω καθόλου καλή την ιδέα να κάνουμε έκθεση σε αυτό το γέλιο. Ο γκόμενος Νανάς είναι, μωρέ. Νέος καλλιτέχνη, θα το βοηθήσουμε. Ποιο να βοηθήσουμε, μωρέ? Αυτός θα μας ξελογιάσει όλες τις γυναίκες. Την έπεσε στη δασκάλα του γιού σου, το ξέρεις? Ζηλιάρη, ζωγράφος είναι ο άνθρωπος. Ενδιαφέρεται για το γυναικείο σώμα. Εδώ μέχρι την Ελένη την είχε στο πίτσι πίτσι, σου λέω. Σου κρούω τον κόδωνα του κινδύνου. Κάνε κάτι πριν είναι αργά. Λες. Ελένη. Μάλιστα, κύριε Φόντα. Για πες μου σε παρακαλώ, τι σου έλεγε χθες αυτός ο Ζακ? Ρε Νανά μου, το σκέφτηκες καλά να ξαναπαντρευτείς? Ατσού! Το αποφάσισα. Μόλις τελειώσει η έκθεση του Ζακ, θα παντρευτούμε. Ατσού! Σπέρα! Καλησπέρα, αγάπη μου. Καλησπέρα. Γεια σου, Νανά. Γεια. Πού είναι ο Χάρης? Μέσα είναι, με μια φίλη του. Μια φίλη του? Δεν είμαστε καλά. Δηλαδή... Ξέρω, εγώ ρώτησε τον ο ίδιος. Μια ψηλή γκόμενα. Τι χτύπησα. Είναι αυτό που λένε, ψηλή γκόμενα, καμαρωτό. Α, το μπαγάσα. Τι κάνουν? Μελετάνε. Τα σημερινά παιδιά προχωράνε με άλματα. Και με πηδήματα, μπορώ να σου πω. Τώρα που να είναι, θα έρθει και η δασκάλα του για μάθημα. Τελικά τσάμπα την πληρώνω, αλλά χαλάλι του. Να πηγαίνω κι εγώ, βρε παιδιά. Κάτσε, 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 κάτσε. Έχω κάτι να σου πω. Λοιπόν, Ανά, αυτός ο άνθρωπος δεν κάνει για σένα. Ο Ζακ, τι είσαι καλά. Με λατρεύει. Βρε, άκουμε που σου λέω. Ξέρεις πόσες γυναίκες έχει γδύσει και τις πούντιασε. Ακόμα και τη Στάσα. Αντιλήφ, ρε Φόντα, που ήταν μπροστά είναι να όταν με ζωγράφισε. Και όταν ζωγράφισε την Ελένη, πάλι μπροστά ήμουνα. Μου είναι απόλυτα πιστός. Ελέγχω όλες τις κινήσεις. Την κίνηση με τη δασκάλα, την ξέρεις? Ποια δασκάλα? Χαίρετε. Ήρθα για το τελευταίο μάθημα. Ίσως πρέπει να περιμένεις λιγάκι. Ο Χάρης έχει μια δουλίτσα μέσα. Ναι, δεν κάθεστε να πιούμε έναν καφέ? Ναι. Ευχαριστώ. Κάτσε, Σοφία μου. Θέλω να σε ρωτήσει κάτι και η κυρία Νανά από εδώ. Δεν μου λέτε δεσποινής. Ορίστε. Σας αρέσει η ζωγραφική? Α, τρελαίνομαι.